ο επόμενος φιλοξενούμενος στη συχνότητα, πέρα από την ακαδημαϊκή του ιδιότητα ως καθηγητής διεθνών σχέσεων, έχει θητεύσει στην ηγεσία του Υπουργείου Εξωτερικών και σε κρίσιμες περιόδους, έχει χειριστεί δηλαδή και τα ελληνοτουρκικά από το δικό του μετερίζει. Εξακολουθεί όμως σήμερα με την ακαδημαϊκή του ιδιότητα να προσφέρει στο δημόσιο διάλογο και κόντρα σε αυτό το χαζοχαρούμενο, θα το πω έτσι, κλίμα, μία οπτική που πολλές φορές δεν έχει, καταρχάς έχει πάρα πολλές γωνίες και δεν είναι εύκολη. Όμως και ο ίδιος μάλλον έχει διαψευστεί, το λέω μέσα σε πολλά εισαγωγικά, με μία εξαιρετική ανάρτηση που έκανε στο Twitter μετά την περίφημη συνέντευξη Ερντογάν στην Καθημερινή, όπου είπε: «Κυριάκο φίλε μου, δεν σας απειλούμε αν δεν μας απειλήσετε». Και να τα πάμε όλα στη Χάγη, δηλαδή τα νησιά, την άμυνα, τα χωρικά, τον εναέριο, αυτά είπε ο Ερντογάν, το δικαίωμα των νησιών στην ΑΟΖΗ Φαλοκρηπίδα, και αν δεν συμφωνήσετε και με απειλήσετε, έχω και άλλα δώρα στο σάκο μου. Και λέω διαψεύστηκε μάλλον, γιατί από το Σύμφωνο Φιλίας και Καλής Γειτονίας ξεκαθαρίστηκε ότι αν κάποτε πάμε στη Χάγη, θα πάμε για η Φαλοκρηπίδα και ΑΟΖΗ, τα υπόλοιπα, το μόνο που υπόκειται σε διεθνή δικαιοδοσία, τα υπόλοιπα είναι τέτα-τέτ. Τέτα-τέτ. Αυτό λέει το Σύμφωνο Φιλίας. Καλημέρα κύριε Βαλινάκη. Καλημέρα κύριε Σαχίνη, καλημέρα στους ακροατές μας. Αστειεύομαι λίγο, αν και είναι σοβαρή η κατάσταση, αλλά έχω την εντύπωση από αυτό το σύμφωνο χθες ότι εγώ αποκομίζω πως πλέον η συζήτηση για τα 12 ναυτικά μίλια κλείνει προς το παρόν, παρότι είναι αναφέρετο δικαίωμά μας, λέω ένα παράδειγμα, για να μην διαταραχθεί το κλίμα ειρήνης στην περιοχή. Κοιτάξτε, θα ξεκίναγα λέγοντας, λαμβάνοντας υπόψη και τα όσα είδαμε χθες στη συνάντηση, αλλά και τα όσα είπε ο κύριος Ερντογάν πολύ πιο κατατοπιστικά στη συνέντευξη στην Καθημερινή, και βεβαίως όλα όσα κρύβονται πίσω από αυτόν τον επίσημο λόγο, ότι υπάρχουν δύο τρόποι να δούμε τα όσα συμβαίνουν. Ο ένας είναι αυτοί που πιστεύουν ότι η επικοινωνία είναι η πολιτική, και άρα σε αυτή την περίπτωση θα πούμε ότι υπήρξε μια επιτυχία, διότι όλα ήταν όμορφα, όλα ήταν χαρούμενα, δύο χώρες που ξαφνικά έγιναν φίλες. Ή υπάρχει ένας άλλος τρόπος, είναι αυτοί που πιστεύουν στην ανάγκη αντιμετώπισης των σοβαρών προβλημάτων και που βγάζουν το συμπέρασμα από τα όσα έγιναν αυτές τις μέρες, ότι μετατέθηκαν τα σοβαρά προβλήματα στο μέλλον υπό χειρότερους, θα έλεγα, όρους, διότι δυστυχώς αυτό συμβαίνει αρκετά συχνά στα ελληνοτουρκικά. Αν η ερώτηση απευθύνεται στο τι συμφώνησαν τα μέρη, θα πω ότι η διακήρυξη των Αθηνών, που όλοι θα θέλαμε να είναι ουσιαστική και να δεσμεύει την Τουρκία, δεν φαίνεται ότι είναι πράγματι ουσιαστική, αλλά ούτε και να δεσμεύει την Τουρκία. Άλλωστε στο ακροτελεύτιο άρθρο λέει πολύ καθαρά ότι καμία πρόνοια της διακήρυξης αυτής δεν πρέπει να ερμηνεύεται ότι παράγει νομικά δικαιώματα ή υποχρεώσεις για τα μέρη, δεν αποτελεί διεθνή συμφωνία δεσμευτική για τα μέρη κατά το διεθνές δίκαιο. Άρα είναι απλώς μια έκφραση ευχών. Βεβαίως μέσα σε αυτή την έκφραση ευχών υπάρχουν πράγματα που για ένα εξασκημένο μάτι που μπορεί και διαβάζει μέσα από τις λέξεις βλέπει πράγματα τα οποία θέλουν συζήτηση, επιδέχονται αμφιβολιών. Δηλαδή, παράδειγμα, τα μέρη λέει συμφωνούν να συμμετέχουν σε συνεχείς, συμπογραμμίζω συνεχείς, δεύτερον επικοδομητικές και τρίτον ουσιαστικές διαβουλεύσεις. Με άλλα λόγια, λέει εδώ η Τουρκία στην Ελλάδα, σταμάτα να ξεφεύγεις από τα προβλήματα, κάτσε στο τραπέζι και με σοβαρότητα, συνεχώς, επικοδομητικά και ουσιαστικά, όπως λέει η συμφωνία, να λύσουμε αυτά τα προβλήματα, δηλαδή όταν λέμε προβλήματα, τις διεκδικήσεις της Τουρκίας που έχει βάλει στο τραπέζι όλα αυτά τα χρόνια. Και μιλάει επίσης για ένα πολιτικό διάλογο, ο οποίος αναφέρεται σε θέματα αμοιβαίου συμφέροντος, δηλαδή οτιδήποτε μπορεί να βάλει η κάθε πλευρά, και ξέρουμε τι θα βάλει η Τουρκία, αλλά δεν βλέπουμε η Ελλάδα να βάζει κάτι πέραν του γνωστού θέματος της οριοθέτησης.
Βλέπουμε επίσης τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης ότι περιλαμβάνουν μέτρα στον στρατιωτικό τομέα, που με μια ανάγνωση, αν θέλετε, δεν θα έλεγα κακόπιστη αλλά πονηρή, μπορεί να οδηγήσει την Τουρκία να το επικαλεστεί ότι αφορά, όπως λέει μέσα εδώ η διατύπωση, να συζητήσουμε μέτρα που θα εξαλείψουν αδικαιολόγητες πηγές έντασης, καθώς και τους κινδύνους που απορρέουν από αυτές. Με άλλα λόγια, εγώ διαβάζω ότι αυτό φωτογραφίζει το θέμα της αποστρατικοποίησης, της δίθεν αποστρατικοποίησης των νησιών. Ή τουλάχιστον με αυτό το πάτημα μπορεί η Τουρκία να το βάλει στο τραπέζι και δεχόμαστε να το συζητήσουμε. Στη συνέχεια και άλλα ακόμη υπάρχουν εκεί και πονηρά, αν θέλετε, διατυπωμένα. Τα μέρη δεσμεύονται να απέχουν από κάθε δήλωση, πρωτοβουλία ή ενέργεια που θα μπορούσε να υπονομεύσει ή να απαξιώσει το γράμμα και το πνεύμα αυτής της διακήρυξης και ή να θέσει σε κίνδυνο τη διατήρηση της ειρήνης και της σταθερότητας της περιοχής. Εδώ τώρα η μεν Τουρκία θα ερμηνεύει, μπορούμε να είμαστε σίγουροι από την πρακτική της, οτιδήποτε κάνουμε εμείς ότι απαγορεύεται διότι δεν συμβάλλει στη σταθερότητα και την ειρήνη στην περιοχή, όπως για παράδειγμα μια οριοθέτηση με μια τρίτη χώρα, όπως έκανε και στο παρελθόν με την Αίγυπτο άλλο, και γι' αυτό και το λέω, ενώ εμείς δεν βλέπω να υπάρχει η θέληση, η βούληση, το σχέδιο να θέσουμε πράγματι θέματα στα οποία η Τουρκία ξεπερνάει αυτά τα οποία υπόσχεται τώρα ότι θα τηρήσει, δηλαδή να μην κάνει προκλητικές ενέργειες. Και τέλος μιλάει για απευθείας, υπογραμμίζω το απευθείας, αυτό που λέει η Τουρκία και δεχθήκαμε να μην χρησιμοποιούμε τους συμμάχους μας στον διάλογο αυτόν, απευθείας διαβουλεύσεις μεταξύ μας ή με άλλα μέσα αμοιβαίας, υπογραμμίζω πάλι αμοιβαίας επιλογής, δηλαδή μόνο αν οι δύο συμφωνήσουμε θα πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο. Και η συνέντευξη του Ερντογάν στην Καθημερινή έρχεται εδώ να συμπληρώσει τις γνώσεις μας για να καταλάβουμε ότι εννοούν πλέον πολύ καθαρά, το είχα πει εδώ και πολύ καιρό ότι οι Τούρκοι προσανατολίζονται προς αυτήν την κατεύθυνση, τώρα πλέον έγινε τη σπάση γνωστό, να πάμε όλα τα θέματα στη Χάγη, δηλαδή και το σε ποιον ανήκουν τα νησιά, μικρά και μεγάλα, το αν έχουν δικαίωμα άμυνας στα νησιά και ούτω καθεξής. Κύριε Γιάννη Βαλινάκη, με συγχωρείτε, δηλαδή αν θα σας κάνω μια υπόθεση εργασίας, αν, λέω αν, το Ουρούτς Ρέις βγει και δηλώσει ότι κάνει έρευνα σε κομμάτι που λέμε εμείς ότι είναι ελληνική ΑΟΣ, αλλά η Τουρκία λέει ότι αφού δεν έχει οριοθετηθεί δεν είναι τίποτα, ενοχλεί ή δεν ενοχλεί έρευνα, είμαι σαφής αυτό που λέω, θα τα αφήσουμε από ό,τι καταλαβαίνουμε αυτό το σύμφωνο. Κοιτάξτε, είναι θέμα φυσικά ερμηνείας, μπορεί να διαμαρτυρηθείς, μπορεί να προσπαθήσεις, έτσι θα έκανε μια ελληνική κυβέρνηση κατά τη γνώμη μου, να παρεμποδίσεις, να αποτρέψεις την Τουρκία από το να προχωρήσει σε τέτοιες ενέργειες επικαλούμενος την δήλωση αυτή. Το ερώτημα είναι τι κύρωση θα έχει να αντιμετωπίσει η Τουρκία, νομική ή επί του πεδίου, αν δεν εισακουστεί η ελληνική πλευρά. Αυτό είναι το κρίσιμο ζήτημα πάντα. Η Τουρκία ξέρει να γράψει τα παλιά της τα παπούτσια, διαμαρτυρίες, κυρώσεις, η απειλή κυρώσεων, για να είμαστε ακριβείς, γιατί δεν υπήρξαν κυρώσεις. Οτιδήποτε τη ζητούμε να το γράψει στα παλιά της τα παπούτσια, οτιδήποτε τη ζητάει η Ευρώπη, η Αμερική να το γράψει στα παλιά της τα παπούτσια, ενώ εμείς αντίθετα είμαστε πολύ πιο διστακτικοί στο να, για να μην πω τελείως διστακτικοί, στο να κάνουμε κάτι επί του πεδίου. Άλλωστε, σας θυμίζω, όταν οριοθετήσαμε την ΑΟΣ με την Αίγυπτο, τμηματικά έστω, δεν την υπερασπιστήκαμε αυτήν την ΑΟΣ, εφόσον είναι πλέον δική μας κατά την συμφωνία με την Αίγυπτο, αναγνωρισμένη διεθνώς συμφωνία, υπογεγραμμένη από την Αίγυπτο, δεν την υπερασπιστήκαμε την ΑΟΣ επί του πεδίου όταν τουρκικές φρεγάτες στην περιοχή αυτή έδιωξαν τότε τα ερευνητικά σκάφη της Γαλλίας και της Ιταλίας που ετοίμαζαν την πόντιση του αγωγού, την μελλοντική πόντιση του αγωγού του EastMed. Όταν λοιπόν εμείς έχουμε ένα παρελθόν μεγάλης διστακτικότητας, για να μην πω κάτι παραπάνω, απέναντι στις μονομερείς κινήσεις της Τουρκίας, είναι λογικό να αμφιβάλλω κατά πόσον αυτές οι αποφάσεις της διακήρυξης των Αθηνών, η εκκλήσεις θα έλεγα περισσότερο και η διακήρυξη αρχών, θα λειτουργήσει υπέρ των δικών μας συμφερόντων και όχι υπέρ των τουρκικών. Θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Βαλινάκη, καταρχάς αν αισθάνεστε ότι από αυτό το κείμενο ενδυναμώνεται πια η πεποίθηση
ότι δεν μιλάμε απλά για πολιτικό διάλογο, αλλά για πολιτική διαπραγμάτευση. Κοιτάξτε, δεν υπήρξε ποτέ, δεν υπάρχει νομικά η λέξη διάλογος. Ο Χάρτης των ΗΠΑ προβλέπει τρεις κατά βάση τρόπους επίλυσης των διεθνών διαφορών και μιλάει εκεί για διαπραγμάτευση μαζί, δηλαδή με τη διεθνή δικαιοσύνη και τη μεσολάβηση διαιτησία. Μιλάει λοιπόν για διαπραγμάτευση, πολιτικές διαπραγματεύσεις. Αυτό κάνουμε εδώ και χρόνια, απλώς για λόγους που όλοι αντιλαμβανόμαστε, την ονομάζουμε, τη βαφτίζουμε διάλογο γιατί ακούγεται καλύτερα. Πρόκειται περί διαπραγμάτευσης. Και ας μην έχουμε καμία αμφιβολία, ή μάλλον να το πω για όσους έχουν κάποια αμφιβολία και θέλουν να μην το δεχθούν, ας δουν την ανταλλαγή επιστολών που κάνει η Ελλάδα με την Τουρκία στο θέμα, για παράδειγμα, της αποστρατικοποίησης, μέσω ΟΗΕ, με επίσημες επιστολές των ΟΗΕ. Εκεί μας έσυρε η Τουρκία, εμείς λέμε δεν συζητάμε, αλλά το θέμα προφανώς και είναι, το διαβάζει κανείς αυτές τις επιστολές, και μάλιστα επί της ουσίας μπαίνουμε βαθιά στο θέμα αυτό και επαναλαμβάνω, ούτε καν σε μια διμερή διαπραγμάτευση, με επιστολές επίσημες στον ΟΗΕ. Άρα ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, έχουμε μπει εδώ και καιρό σε διαπραγμάτευση, απλώς τη βαφτίζουμε διάλογο ή διερευνητικές. Στην ουσία είμαστε στο πρώτο στάδιο μιας διαπραγμάτευσης επί της ουσίας, την οποία τώρα η τουρκική πλευρά πιέζει να γίνει, όπως λέει και εδώ η διακήρυξη των Αθηνών, συνεχής, επικοδομητική και ουσιαστική. Δηλαδή, με άλλα λόγια, μην πετάτε την μπάλα στην εξέδρα, για να το πω λαϊκά, με καθυστερήσεις. Θα μπούμε στην ουσία να συζητήσουμε σε βάθος τα ζητήματα, συμπληρώνω εγώ, που έχω θέσει. Δηλαδή, εγώ ως Τουρκία έχω θέσει. Έχετε δίκιο και για τις επιστολές των ΟΗΕ. Απλά εγώ να επισημιώσω ότι από το Σεπτέμβριο του 2022 έχουμε αφήσει την τελευταία επιστολή της Τουρκίας του Συνειριόλου εκεί, ναι. Αναπάντητη εμείς. Έχετε δίκιο και κάτι λέει αυτό που δεν θα ήθελα να σχολιάσω δημόσια. Εντάξει. Θέλω να σας ρωτήσω, επειδή σωστά αναφερθήκατε στην ακροτελεύτια παράγραφο ότι δεν παράγει νομικά αποτελέσματα, δεν είναι νομικό κείμενο. Επειδή όμως και στη Μαδρίτη το 97 το ίδιο έλεγε, αλλά παρήγαγε πολιτικά αποτελέσματα, αισθάνεστε ότι είναι μια Μαδρίτη 2 αυτό το κείμενο? Ακριβώς αυτό θα ήθελα να σας πω από την αρχή και μπήκαμε σε άλλα θέματα. Βλέπω μια αναλογία με την Μαδρίτη, με την δηλαδή δήλωση εκείνη όπου η Ελλάδα για πρώτη φορά αναγνώρισε ζωτικά αμοιβαία συμφέροντα της Τουρκίας στο Αιγαίο, και βλέπω αναλογία, αν θέλετε κάνοντας ένα άλμα βέβαια για το τι θα συμβεί, με το Ελσίνκι. Μου έλεγαν προχτές σε μια εκπομπή ότι δεν πρόκειται, λέει, η Ελλάδα ποτέ να δεχθεί τον διάλογο εφόλης της ύλης. Καμιά ελληνική κυβέρνηση δεν πρόκειται να το δεχθεί. Μα θέλω να θυμίσω ότι στο Ελσίνκι το 1999 η Ελλάδα δέχθηκε, και μάλιστα εκεί που είχε, αν θέλετε, το πάνω χέρι στο πεδίο το ευρωπαϊκό, απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην οποία πρωτοστάτησε, που λέει τι, ότι η Τουρκία μπορεί να μασύρει, πρέπει μάλιστα λέει, να μασύρει στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης για βεβαίως την υφαλοκρηπίδα, την οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας ΑΟΣ, αλλά και για όλα τα συνδεόμενα θέματα. Που σημαίνει ακριβώς, όλοι καταλαβαίνουμε τα συνδεόμενα θέματα, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς την ορολογία, αλλά αυτό είναι, όλα αυτά που η Τουρκία βάζει, δηλαδή τις γκρίζες ζώνες και ούτω καθεξής. Σήμερα τη γαλάζια πατρίδα. Άρα λοιπόν μπορούμε να φανταστούμε ότι, αφού μάλιστα έχει εκδηλωθεί από κυβερνητικής άποψης ανεπίσημα ένας θαυμασμός από στελέχη, μεμονωμένα όχι από την ίδια την κυβέρνηση, ένας θαυμασμός για το τι επιτέθηκε στο Ελσίνκι, μπορώ κάλλιστα να δω την αναλογία ότι βαδίζουμε σε μια λογική τύπου Ελσίνκι, δηλαδή ότι είμαστε διατεθειμένοι να συζητήσουμε όλα αυτά τα θέματα εφόσον αυτά τα θέματα πάνε στην διεθνή δικαιοσύνη. Μακάρι να κάνω λάθος και να εννοούμε κάποια από τα θέματα, αλλά στο Ελσίνκι ήδη αυτό είχε τότε συμφωνηθεί, επαναλαμβάνω, και όταν είχαμε το πάνω χέρι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση δηλαδή. Άρα έχω κάθε, νομίζω, λόγο να αισθάνομαι ότι ενδέχεται λέω, να σκεφτόμαστε μια λογική Ελσίνκι. Ότι δηλαδή, μάλιστα και μετά την συνέντευξη του Ερντογάν στην Καθημερινή, ναι, όπου, ναι, μιλάει καθαρά πλέον για πρώτη φορά
επίσημα για όλα στη Χάγη, καταλαβαίνουμε ότι πρώτα απ' όλα φέρνει την Ελλάδα σε μια πολύ δύσκολη θέση. Όλα στη Χάγη. Έχετε δίκιο που το επαναλαμβάνετε, γιατί κάποιοι μπερδεύονται. Σου λέει, συμφωνεί ο Ερντογάν να πάμε για υφαλοκρηπίδα στη Χάγη. Λέει, όχι. Όλα στη Χάγη. Και όταν λέει όλα, εννοεί, όπως είπα και στην αρχή αναφερόμενη στο tweet που έκανα, εννοεί τα νησιά μας, έτσι, αν δηλαδή η Ψέριμος, ο Φαρμακονής, το Γαθονίζη, η Γάβλος είναι ελληνικά νησιά, ή τα μεγαλύτερα νησιά, διότι έφτασε να απειλεί και τα μεγαλύτερα, αν το δικαίωμα άμυνας των νησιών αυτών θα το κρίνει ή όχι ένα διεθνές δικαστήριο. Εκείνος λέει να το κρίνει ένα διεθνές δικαστήριο. Εμείς έχουμε αποκλείσει βέβαια με ειδική εξαίρεση αυτή την προοπτική, όμως κανείς δεν ξέρει με μια πολιτική συμφωνία τι μπορεί να γίνει. Και βεβαίως όλα τα άλλα τα θέματα των 12 μιλίων, των 10 μιλίων στον αέρα κτλ. 12 μίλια, τα οποία αυτή τη στιγμή με βάση το σύμφωνο μπορεί να πει η Τουρκία, με βάση και το κάζους Μπέλη που δεν έχει πάρει πίσω, ότι κοιτάξτε εδώ εκτραχύνεται το κλίμα αν συζητάτε για 12 μίλια. Μα βεβαίως, αφού λέει ότι δεσμευόμαστε να απέχουμε από κάθε δήλωση, πρωτοβουλία ή ενέργεια που θα μπορούσε να υπονομεύσει, να απαξιώσει το γράμμα και το πνεύμα της συνδιαχείρισης ή να θέσει σε κίνδυνο τη διατήρηση της ειρήνης. Μα που έχει πει η Τουρκία, εγώ και δεν το πήρε πίσω, και είναι αυτό από τα, αν θέλετε, τα περίεργα της διακήρυξης, έχω το κάζους Μπέλη. Άρα αν εσύ πάρεις μια πρωτοβουλία και ανακηρύξεις τα 12 μίλια, προφανώς ισχύει το κάζους Μπέλη, θέτει σε κίνδυνο τη διατήρηση της ειρήνης. Βλέπετε λοιπόν ότι όλα αυτά με την ανάγνωση που κάνει η Τουρκία, γιατί υπάρχει ελληνική ανάγνωση, διαβάζουν και λένε τι ωραία, διεθνές δίκαιο, τι ωραία να μην έχουμε ένταση, τι τους ωραία. Τους περιορίσαμε, τι ωραία. Δεν μπορούν να κάνουν τσαμπουκάδες, αυτά λέμε, ότι τους δεσμεύσαμε. Ναι. Αλλά για όποιον καταλαβαίνει και θέλει να διαβάσει και να καταλάβει πίσω από τις γραμμές τι κρύβεται, γιατί αυτή τη δουλειά κάνουμε, ξέρετε, εμείς οι διεθνολόγοι, και την κάνω προσωπικά και δεκαετίες, σύν και την εμπειρία των διεθνών διαπραγματεύσεων και συμφωνιών που έχω στο Υπουργείο Εξωτερικών, για μένα δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η τουρκική πλευρά, να το υπογραμμίσω αυτό, έτσι το εννοεί. Τώρα, αν η ελληνική πλευρά αυτά που διαβάζει θεωρεί ότι την καλύπτουν, φοβάμαι ότι θα απογοητευτεί και πάρα πολύ γρήγορα. Αν από την άλλη μεριά το έκανε για να κερδίσει χρόνο, γι' αυτό θα αποδειχθεί ότι θα δώσουμε μια μάχη της ουσίας αργότερα, φοβάμαι, υπό χειρότερους όρους. Πιο δεσμευτικά. Λέει εδώ ο φίλος ο Κώστας, καλημέρα στον εξαιρετικό κύριο Βαλινάκη. Θέλω να του θέσω, εγώ λέει δεν είμαι γνώστης σε βάθος, αλλά έχω απλές απορίες μετά από αυτό το σύμφωνο. Άρα έρχεται σε αυτό που είπαμε μόλις τώρα, για το αν πάμε από χειρότερες θέσεις. Με αυτό το σύμφωνο, δεν μπορεί η Τουρκία να σου πει, ή μάλλον να αυτοπεριοριστείς εσύ, γράφει εδώ, και να μην πάει ξανά πολιτικό στην Παναγιά ή στη Ρο ή στη Λαδοξέρα? Και τι θα γίνει αν η υπερήλικος φύγει από την Κίναρο? Δεν θα πει η Τουρκία μετά, αν πας να την αντικαταστήσεις ή αν δει πολιτικό σε ένα από τα νησάκια μας, να πει ότι δυναμητίζεται το κλίμα, μαζέψτε τον? Άρα μήπως αυτό σημαίνει και τέλος ο κύκλος επισκέψεων σε νησάκια μας? Κοιτάξτε, σωστά θέτει τα ερωτήματα, διότι όποιος έχει παρακολουθήσει από κοντά την τουρκική ερμηνεία συνθήκων και καταστάσεων, μοιραία ακριβώς καταλήγει στο συμπέρασμα ότι η ανάγνωση της Τουρκίας αυτού του κειμένου είναι αυτή, ή να το πω καλύτερα, μπορεί να είναι αυτή. Εγώ θεωρώ ότι έτσι θα αντιδράσει η Τουρκία με βάση αυτό το κείμενο, διότι αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι αν αυτό το κείμενο το υπέγραφε η Ελλάδα με την Ιταλία, δεν το είχε απολύτως κανένα πρόβλημα, θα ήμασταν όλοι χαρούμενοι, αλλά δεν θα είχε καμιά ιδιαίτερη σημασία, δεν έχουμε εντάσεις και προβλήματα. Όταν όμως το υπογράφεις με την Τουρκία, με τον τρόπο που ξέρεις ότι η Τουρκία ερμηνεύει την κάθε λέξη, που ξέρεις πίσω από κάθε λέξη τι κρύβεται, και ξέρεις και ότι αυτή η επιθετικότητα σε τίποτα από τις δηλώσεις ή συμφωνίες που έγιναν όταν ήρθαν εδώ δεν έχει μειωθεί, τότε είναι μοιραίο και, αν θέλετε, λογικό να σκεφτεί κανείς ότι ωραία, και τι κερδίσαμε εμείς από όλη αυτή την ιστορία. Έχω ένα συμπατριώτη σας εδώ, το Μιχάλη από τη Ρόδο, ενώ Δωδεκανήσι, ο οποίος στέλνει το εξής ερώτημα. Καλημέρα, λέει, ερώτηση στον εξαιρετικό κύριο Βαλινάκη.
ο πρόεδρος Ερντογάν έχει ορίσει τα σύνορα της Τουρκίας σύμφωνα με τα όσα έχουν αποτυπωθεί στη γαλάζια πατρίδα. Επομένως, αν εμείς ασκήσουμε τα νόμιμα δικαιώματά μας, σύμφωνα με τα όσα αποτυπώθηκαν στη συμφωνία χθες που εγώ τη λέω, λέει Μαδρίτη 2, αυτό θα θεωρηθεί ενέργεια που απειλεί τη φαντασιακή κυριαρχία της Τουρκίας και εμείς αυτό υπογράψαμε και το λέω, λέει αυτό. Προσέξτε εδώ, βάζει ένα θέμα τεχνικό, εσείς το ξέρετε καλύτερα στην περιοχή. Η Τουρκία περνά στις ανακοινώσεις τα σημεία βάσης που ήθελε. Τέλος Ρόδος, Κάρπαθος, Καστελόριζο, νησιά στη λάθος πλευρά. Έχει και αιτία πολέμου για τα σημεία βάσης της πλέον. Πώς τα ακούει όλα αυτά ο κύριος Βαλινάκης? Ναι, δίκιο έχει ο συμπατριώτης μου να έχει αυτές τις ερωτήσεις ή τις αμφιβολίες, διότι πράγματι η τουρκική πλευρά θα ερμηνεύσει κακόπιστα όλα αυτά τα οποία γράφονται μέσα στη συμφωνία αυτή και για παράδειγμα όλα αυτά τα μικρότερα νησιά, γιατί είναι και αυτό ένα θέμα με τη βίζα που πανηγυρίστηκε. Για να σκεφτούμε τι σημαίνει ξαφνικά στο Καστελόριζο να εμφανιστούν 500 άτομα εκδρομή από την αντιπέρα όχθη χωρίς καμιά προειδοποίηση, τα οποία θα αντιμετωπίσει ένας λιμενικός, το πολύ δύο. Θυμάμαι, γιατί ξέρω από εμπειρία, ότι είναι δύσκολο να βρεθούν και οι λιμενικοί ή οι διάφοροι κρατικοί υπάλληλοι που χρειάζονται για να τελεχώσουν τέτοιες υπηρεσίες, αλλά ας πούμε ότι είναι ένας ή δύο, δεν θα είναι παραπάνω οι άνθρωποι αυτοί, οι οποίοι θα πρέπει να δουν ξαφνικά 500 άτομα μπροστά τους σε μια τεράστια ουρά κάτω από τον καυτό ήλιο του καλοκαιριού και να πρέπει να αποφασίσουν αν μπορούν ή δεν μπορούν να τους επιτρέψουν την είσοδο όταν πια έχουν φτάσει στο ελληνικό έδαφος, με ό,τι κινδύνους συνεπάγεται αυτό. Μιλάω για τον πιο απλό κίνδυνο που είναι να είναι εκτεθειμένοι, όπως γίνεται δυστυχώς πολύ συχνά στα ελληνικά νησιά, περιμένοντας την ουρά κάτω από τον ήλιο. Ο πιο απλός κίνδυνος και ο πιο σύνθετος, ότι αυτά τα 500 άτομα στη συνέχεια, μετά από έναν πολύ στοιχειώδη έλεγχο, γιατί δεν μπορεί να κάνει παραπάνω έλεγχο ο λιμενικός ή ο αστυνομικός, γυρίζουν το νησί ανενόχλητοι και δεν χρειάζεται να πω περισσότερα για το τι σημαίνει αυτό. Βεβαίως, συνυπολογίζω το κέρδος από πραγματικούς τουρίστες της άλλης πλευράς. Μάλιστα. Και γι' αυτό θεωρώ ότι το μέτρο είναι εν μέρη θετικό. Να σας το κάνω λίγο πιο σύνθετο. Εν μέρη αρνητικό, αν εμείς δεν πάρουμε τα μέτρα μας. Α, να συνυπολογίσω και ότι μέσω ενός αεροδρομίου ελληνικού νησιού μπορεί να βρεθεί και χωρίς πολλά-πολλά και στη Γερμανία ή οπουδήποτε αλλού. Άρα είναι και ένα είδος προσκλητηρίου σε υποψήφιους μετανάστες πρόσφυγες να χρησιμοποιήσουν αυτή την οδό προκειμένου να γλιτώσουν τη ζωή τους και τις περιπέτειες που συνεπάγεται η διαθαλάσσια. Ως δωδεκανήσιος και νησιώτης τα ξέρετε πολύ καλά. Εγώ σας το κάνω πιο σύνθετο. Το είπατε ωραία εκεί. Ότι αυτές είναι οι δυνατότητες σφαίρουσες της χώρας μας. 2-3 υπάλληλοι, ωραία, είναι 500 στην ουρά. Καλά το είπατε. Έστω και για τυπικό έλεγχο. Πέστε ότι. Έχουμε δει αυτό το. Ναι. Εγώ το ερώτημα θέλω να ακούσετε. Πέστε ότι οι 6 λιποθυμούν από ηλίαση. Ποιος θα τους διασώσει? Τώρα το έχουμε και σε άλλα θέματα πιο περίπλοκα. Αλλά ας μείνουμε τώρα στην βίζα που νομίζω έχει όπως είπα έτσι μια διτή σημασία, μπορεί να αποβεί θετική για τα νησιά. Δεν ξέρω πόσο παραπάνω κερδίζουν τα νησιά από αυτό. Θα θεωρούσα για παράδειγμα επίσης θετικό αν άνοιγε και για Ρώσους. Βέβαια η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δεν θα δώσει τη δυνατότητα σήμερα, αλλά κάποια στιγμή θα γυρίσουμε σε μια πιο λογική σχέση και με τη Ρωσία. Μάλιστα. Τώρα έχω 3 ακόμη ερωτήματα, με αυτά θέλω να κλείσουμε. Τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης που επίσης περιγράφονται και που έχουν συμφωνηθεί για πρώτη φορά σε πολιτικό επίπεδο, οι τεχνικοί σύμβουλοι ήταν πριν, μετά οι συναντήσεις δεν τους είχαν μέσα. Προβλέπουν απόσταση ασφαλείας μεταξύ των πολεμικών πλοίων των δύο χωρών στο Αιγαίο. Τα πολεμικά αεροπλάνα δεν θα πρέπει να ενοχλούν τα πολεμικά πλοία με κανέναν τρόπο. Τα πολεμικά πλοία να αποφεύγουν επικίνδυνους ελιγμούς. Μείωση όσο το δυνατόν περισσότερο των ναύτεξ, οι οποίες είναι μεγάλης διάρκειας και καλύπτουν πολύ μεγάλες περιοχές. Μείωση των sub-NOTAM για τα υποβρύχια, οι οποίες είναι μεγάλης διάρκειας. Τα ραντάρ των οπλικών συστημάτων των δύο χωρών να μην κλειδώνουν τα πολεμικά πλοία. Και προκειμένου τέλους να αποφευθούν επεισόδια στον αέρα μεταξύ των μαχητικών αεροσκαφών, να ανοίξει μια γραμμή απευθείας επικοινωνίας μεταξύ των αρχηγείων Εσκή Σεχίρ και Λάρισα. Γιατί δεύτερος Ηλιάκης μάλλον δεν πρέπει να υπάρξει. Ερώτηση δική μου. Αυτά όμως δεν γίνονται σε κενό χώρο, κύριε Υπουργέ.
γίνονται στη θάλασσα του Αιγαίου, που πολύ σωστά είπατε, πέρα κάποιων σαφώς αναγνωρισμένων, περιορισμένων όμως δικαιωμάτων, και μάλιστα με μύτες για ζητήματα ως της Τουρκίας, είναι κατά το μάλλον ήτον ελληνική θάλασσα. Ναι, ερχόμαστε σε αυτό που είπα προηγουμένως. Αν ο γείτονάς μας ήταν η Δανία, θα είχαμε κάθε λόγο να βρούμε τέτοια μέτρα έτσι ώστε να υπάρχουν αμοιβαία ωφέλη. Εδώ όμως δεν έχουμε τη Δανία, έχουμε μια χώρα η οποία θεωρεί το ανατολικό τουλάχιστον Αιγαίο ότι είναι μια ζώνη συνδιαχείρισης. Όταν δηλαδή ακούμε αυτή την φαινομενικά, αν θέλετε, ουδέτερη φράση ή ρομαντική φράση, το Αιγαίο να γίνει γέφυρα μεταξύ, ή ότι είναι γέφυρα μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, η κοινή θάλασσα, όσοι είμαστε υποψιασμένοι με την Τουρκία δεν το θεωρούμε και πολύ θετικό, διότι καταλαβαίνουμε ότι όλα αυτά βοηθούν στην προσπάθεια της Τουρκίας, η οποία είναι καταγεγραμμένη και σε χάρτη. Η γαλάζια πατρίδα την οποία επικαλείται ο κύριος Ερντογάν δεν την ανέρεσε χτες που ήρθε. Σωστά. Εδώ με κάθε άλλο θα έλεγα, σημαίνει ότι σε αυτή τη ζώνη του Ανατολικού Αιγαίου η Τουρκία θεωρεί ότι ήδη έχει αποκτήσει δικαιώματα στο πεδίο, και στο νομικό πεδίο μας έχει αποκλείσει από το να ασκήσουμε τα δικά μας δικαιώματα, όζη, υφαλοκρηπίδα, 12 μίλια, ένα αέριο χώρο που μας εμπόδιζε και ούτω καθεξής. Και κάθε μέρα με τα αλλιευτικά της, με τα σαπιοκάραβα, με την προσπάθειά της να δήθεν να διασώσει κινδυνεύοντες ανθρώπους, με τις δηλώσεις της, με όλα αυτά τα οποία κάνει, τις υπερπτήσεις, τα drones, με όλα αυτά προσπαθεί να δημιουργήσει και με νομικά κείμενα τώρα σιγά σιγά, να δημιουργήσει μια ζώνη περίπου συνδιαχείρισης ή να το πω αλλιώς μειωμένης ελληνικής κυριαρχίας. Λέει ότι τα νησιά αυτά δεν μπορούν να έχουν απάνω στρατό, λέει ότι δεν έχουν δικαίωμα άμυνας, άρα να είναι μόνο, αν θέλετε, το πολύ πολύ μια αστυνομία, να μην τα επισκέπτονται τα περισσότερα από αυτά οι Έλληνες αξιωματούχοι κτλ. Κτλ. Άρα λοιπόν έχουμε να κάνουμε με ζητήματα καυτά, επικίνδυνα, στα οποία δεν χωρεί κατά τη γνώμη μου η λογική του να τα βάλουμε κάτω από το χαλί. Βεβαίως εδώ έχουμε ένα πολύ κέριο ερώτημα, το οποίο το απαντούμε διαφορετικά νομίζω η κυβέρνηση και οι υποστηρικτές της και εγώ από την άλλη μεριά. Ποιον συμφέρει το μορατόριο? Ακούμε από χθες κατηγιστικά ότι το μορατόριο συμφέρει και τις δύο πλευρές, συμφέρει και εμάς. Εγώ δεν το βλέπω πόσο μας συμφέρει, παρά μόνο αν θεωρήσουμε ότι είναι συμφέρον μας η ησυχία, που είναι μέχρι εκεί. Απ' την άλλη η Τουρκία κερδίζει χρόνο σε μια περίοδο που είναι στρατιωτικά πιο αδύναμη από εμάς, στην αεροπορία ειδικά. Κερδίζει λοιπόν χρόνο να επιλύσει το πρόβλημά της, είτε με τα F-16 είτε με τα Eurofighter, αναπτύσσει απ' την άλλη μεριά ταχύτατα τη δική της πολεμική βιομηχανία, τα δικά της όπλα, πυράβλους και τα διάφορα drones, τα μη επανδρομένα στη θάλασσα, υποθαλάσσια, στον αέρα και ούτω καθεξής. Μπλοκάρει την Ελλάδα από το να σταματήσει τα κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βλέπετε Ελληνική Ένωση που είναι πολύ σημαντική οικονομικά για την Τουρκία. Μπλοκάρει την Ελλάδα από το να παρεμβαίνει σε χώρες ευρωπαϊκές να μην στέλνουν όπλα στην Τουρκία, βλέπε Γερμανία σήμερα με τα υποβρύχια, αλλά και με το Eurofighter. Παρεμβαίνει ώστε η Ελλάδα να μην χρησιμοποιεί το βέτο της ή να επιβάλλονται κυρώσεις στην Τουρκία, να παίρνει η Τουρκία τεχνολογία, να πάρει τα F-16 από την Αμερική, άλλο ένα πεδίο στο οποίο μπλοκαριζόμαστε, αφού όλα αυτά θα ερμηνευθούν ως προσπάθειες να υπονομεύσουμε την μεταξύ μας ειρήνη και σταθερότητα. Να μπλοκάρει την μεταφορά βάσεων που φαίνεται ότι σχεδιάζουν οι Αμερικανοί από το Ιντζιρλίκ προς την ελληνική πλευρά. Και βεβαίως η Τουρκία κερδίζει και με την έννοια ότι έχει αυτή τη στιγμή ανοιχτά μέτωπα που την ενδιαφέρουν κατά προτεραιότητα, γιατί εκεί βλέπει την ευκαιρία, που είναι η Γάζα, η Συρία, το Ιράκ, η Λιβύη, ο Κάυκασος. Όλα αυτά λοιπόν είναι για μένα, αν τα βάλουμε στη σωστή του σειρά, κέρδη για την Τουρκία από το μορατόριο έναντι του ελληνικού κέρδους που είναι τα ήσυχα καλοκαίρια. Και έχω πει ότι μια στρατηγική που αποκλειστικά σκέφτονται τα ήσυχα καλοκαίρια και εκπέμπει μια φοβικότητα, γιατί ακούω πολλούς και λένε δεν φοβόμαστε. Πώς δεν φοβόμαστε όταν συνεχώς η καραμέλα πολιτικών και δημοσιογράφων είναι προς Θεού μη χαλάσει η
η ατμόσφαιρα του ήπιου κλίματος με την Τουρκία, λες και πρέπει οπωσδήποτε το ήπιο κλίμα να σημαίνει και ότι πρέπει να δίνουμε κάθε φορά κάτι στην Τουρκία για να διατηρείται αυτό το κλίμα. Εδώ μόλις προχθές, κύριε Βαλινάκη, δεν ξέρω αν το πληροφορηθήκατε, κατακυρώσαμε διαγωνισμό για τους εκτοξευτήρες στα νησιά. Βεβαίως με άλλο πρόσχημα, αλλά... Ναι, δεν θέλω να τα λέω αυτά δημόσια. Το λέω εγώ, δεν το λέτε εσείς. Δεν θέλω να δίνω επιχειρήματα. Εντάξει, αλλά για να καταλαβαίνω... Επισημαίνω αυτά τα δημόσια που λέγονται, δηλαδή σας λέω πολύ απλά, όταν όλοι οι πολιτικοί και τα συστημικά μέσα επέμπουν αυτό το μήνυμα ότι προς Θεού μην κάνουμε τίποτα γιατί θα χαλάσει το ήπιο κλίμα. Τότε είσαι μια χώρα η οποία κινδυνεύει να γίνει σνηλανδοποιημένη. Πρώτο τελευταίο μου ερώτημα, γιατί ξέρω ότι δεν φεύγει πάντα ποτέ από το κάδρο της σκέψης σας, είναι η ιστορία με τη Θράκη. Χθες είδαμε, ξεδίπλωσε 2-3 φορές το περί τουρκικής μειονότητας, πήρε μια συμπληρωματική απάντηση από τον Έλληνα Πρωθυπουργό με αναφορά στη συνθήκη της Λοζάνης, αλλά αμέσως μετά, επειδή όλοι είπαν δεν σχολίασε ο Ερντογάν μετά την παρέμβαση Μητσοτάκη. Ωραία, δεν σχολίασε. Λέω εγώ όμως ότι αμέσως μετά πήγε επί τουρκικού εδάφους στην τουρκική πρεσβεία, όπου εκεί δεν συναντήθηκε με τυχαία πρόσωπα. Συναντήθηκε με την οικογένεια Σαδίκ. Συναντήθηκε με τη συμβουλευτική της αποκαλούμενης Τουρκικής Ένωσης Δυτικής Θράκης, με δύο μειονοτικούς βουλευτές, με τους ψευτομουφτίδες. Εδώ τι έχετε να μας πείτε? Σωστά το λέτε, το είχα επισημάνει και εγώ χτες. Δηλαδή το θέμα δεν είναι αν συνεννοημένα η μία πλευρά είπε η μειονότητα είναι τουρκική και εμείς συνεννοημένα απαντήσαμε ότι είναι μουσουλμανική. Υπάρχουν πολλά που πρέπει να δούμε γύρω από τις δηλώσεις, να τις προσέξουμε. Μεταξύ των οποίων ότι δείξαμε, πρώτον μας είπε στις δηλώσεις ο κύριος Ερντογάν ότι πρέπει να κάνουμε περισσότερα για τη μειονότητα, ενώ εκείνος φυσικά δεν θα κάνει τίποτα για τις δικές του μειονότητες, τις οποίες εγώ θα συμπεριλάμβανα και το κουρδικό. Mm-hmm. Εμείς λοιπόν από την άλλη πλευρά, στην ανταπάντηση του Πρωθυπουργού, σωστά είπε βέβαια ότι πρέπει να θεωρείται μουσουλμανική λόγω των συνθήκων, είπε όμως ότι κάνουμε πολλά και υπονόησε ότι μπορεί να γίνουν και περισσότερα. Και βεβαίως έρχομαι σε αυτό που είπατε. Στη συνέχεια η απάντηση του Ερντογάν μετά την απάντηση του κυρίου Μητσοτάκη ήταν δέχεται στην τουρκική πρεσβεία μια σειρά ολόκληρη, είδαμε τη φωτογραφία, παρόλο που τα συστημικά μέσα προσπάθησαν να την υποβαθμίσουν αναφερόμενοι στη δήλωση του Αταμάν του προπονητή, λες και αυτό ήταν το ζήτημα. Πράγματι λοιπόν μέσα βλέπει κανείς τους ψευδομουστίδες. Ξέρουμε, γιατί εγώ δεν την αναγνώρισα, ότι ήταν η οικογένεια Σαδίκ και όσοι ξέρουν από το παρελθόν ξέρουν ότι ήταν η πιο ακραία έκφραση της μειονότητας εναντίον του ελληνικού κράτους. Ήταν δε επίσης πολλοί άλλοι παράγοντες που νομίζω ότι είναι στη λίστα των φίλων, για να το πω έτσι σε εισαγωγικά, της Τουρκίας. Με άλλα λόγια, έδωσε μια απάντηση στο ελληνικό κράτος για το πώς βλέπει εκείνος το μειονοτικό ζήτημα, έστω και αν αυτό δεν έγινε με επίσκεψη στη Θράκη, αλλά έγινε με επίσκεψη τους στην τουρκική πρεσβεία. Μάλιστα. Και θέλω να κλείσουμε με ένα θέμα που ξέρω ότι είναι πάντα μία από τις βασικές σας αναφορές και λέγεται Κύπρος, Κυπριακή Δημοκρατία, Κυπριακό. Τι καταλάβατε? Ναι, και εδώ προφανής είναι η διαφορά απόψεων ανάμεσα στην Ελλάδα και την Τουρκία, επαναλήφθηκε. Όμως εγώ θα τονίσω ένα σημείο που θεωρώ ότι είναι και το κλειδί του προβλήματος. Η μεν Τουρκία μιλάει για πραγματικότητες στο νησί, η δε Ελλάδα λέει ξανά για αποφάσεις των Ηνωμένων Εθνών. Εντάξει, εγώ έχω, όπως ξέρετε, μία άποψη σε όλα αυτά, ότι η Ελλάδα πρέπει να σκέφτεται όχι απλά το διεθνές δίκαιο, γιατί βεβαίως είναι ένα όπλο των μικρότερων κρατών και βεβαίως πρέπει να είναι όπλο και της Ελλάδας. Όμως το υπέρτατο κριτήριο για κάθε τι που κάνουμε και κάθε τι που σχεδιάζουμε πρέπει να είναι τι προωθεί το εθνικό συμφέρον. Συνεπώς πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, γιατί πολύ φοβάμαι ότι σε λίγο καιρό η Τουρκία θα πετύχει από τα Ηνωμένα Έθνη μια νέα μεσολάβηση η οποία πάλι θα ροκανίσει τη δική μας πλευρά και θα δώσει περισσότερα στην τουρκική πλευρά, η οποία αποσκοπεί, να το πω πολύ σύντομα για να κλείσουμε, να μας δώσει ένα δίλημα μεταξύ δύο
υπαρκτών λύσεων, γιατί η διζωνική, η δικοινοτική κτλ. Δεν υπάρχει στο τραπέζι κατά αυτούς. Δηλαδή, ή δέχεστε μια συνομοσπονδία την οποία θα τη φτιάξουν πρώτα δύο αναγνωρισμένα διεθνώς κράτη, οι λεγόμενοι του Δουμπουκού και η Κυπριακή Δημοκρατία από την άλλη, στην οποία η Κυπριακή Δημοκρατία ήδη έμεσα έχει ένα πόδι νομικά με βάση τη συνθήκη Ρήξη Λονδίνου, η Τουρκία. Αυτές οι δύο θα φτιάξουν καινούρια οντότητα. Ή, αυτό είναι η λύση λοιπόν της εξελιγμένης ομοσπονδίας, όπως λένε μερικοί, καθαρή συνομοσπονδία, δηλαδή θα ομοσπονδιωθεί, θα ομοσπονδιωθούν τα 800.000 των Ελληνοκυπρίων με τα 84 εκατομμύρια των Τούρκων. Ή λέει, τα δύο κράτη, και προσέξτε εδώ, μερικοί στη δική μας πλευρά νομίζουν ότι τα δύο κράτη σημαίνει η Κυπριακή Δημοκρατία, η σημερινή μετεξελισσόμενη σε Ελληνοκυπριακή Δημοκρατία, και η άλλη στον Βορρά. Δεν εννοεί αυτό, εννοεί ο Βορράς πλήρως τουρκικός και ο Νότος Κυπριακή Δημοκρατία του 60, με δικαίωμα δηλαδή επέμβασης, εγγύησης και τα λοιπά. Μάλιστα, αυτό είναι κρίσιμο. Γι' αυτό μιλάμε. Κύριε Βαλινάκη, αφού σας ευχαριστήσω, υπάρχει μια προσωπική εντελώς ερώτηση από το Λονδίνο έρχεται. Λέει, σας παρακαλώ πολύ, ρωτήστε τον κύριο Βαλινάκη και μην του φανεί περίεργο. Μετά το χθεσινό σύμφωνο, με αυτό που υπογράφηκε, έχει δικαίωμα η Τουρκία να δαχτυλοδείχνει τον οποιοδήποτε ατομικά τα λέει διαφορετικά από το επίσημο κλίμα και με μια κριτική να λέει ότι χαλάει το καλό κλίμα, για παράδειγμα ο κύριος Βαλινάκης, και να έρχεται μετά η κυβέρνηση να του λέει, κύριε Βαλινάκη, σας παρακαλώ πάρα πολύ, διαταράστε το ήπιο κλίμα. Εντάξει, λίγο τραβηγμένο να το θέσει η Τουρκία, αλλά εντάξει, προφανές είναι ότι και η μία και η άλλη πλευρά σε διαφορετικό επίπεδο και τόνο θέλουν να μην υπάρχουν οι διαφορετικές φωνές, και εγώ λυπάμαι που έχω αυτή τη διαφορετική φωνή για το κόμμα το οποίο με ανέδειξε, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να σιωπήσω μπροστά σε αυτά που βλέπω ότι μπορεί να οδηγήσουν σε επικίνδυνες καταστάσεις, και γιατί θέλετε για τον απλό λόγο κάποια στιγμή κάποιος θα μου πει, μα αφού εσύ τα έβλεπες γιατί δεν τα είπες. Εγώ λοιπόν καταγράφω την διαφωνία μου με αυτά που γίνεται, επιχειρηματολογώ, δεν έχω δει αντίστοιχη επιχειρηματολογία από την επίσημη πλευρά, θα ήθελα να υπάρχει να γίνει ένας γόνιμος διάλογος. Μπορεί να κάνω λάθος σε κάτι και να έχει τακτοποιηθεί κατά καλύτερο τρόπο για την Ελλάδα, αλλά ο διάλογος είναι πάντα υπέρ των εθνικών συμφερόντων, να ακουστούν οι απόψεις και να δούμε και να καταλήξει ο κόσμος που μας ακούει στο τι είναι καλύτερο για τη χώρα. Γιάννης Βαλινάκης, θέλω να τον ευχαριστήσω θερμά για αυτή την εκτατική και αναλυτική συζήτηση σήμερα πρωί της Παρασκευής. Καλή σας ημέρα, κύριε Βαλινάκη, να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ, γεια σας. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και εγγραφή στο κανάλι. Για να λαμβάνετε πρώτοι τις ειδοποιήσεις για νέα βίντεο, πατήστε και το καμπανάκι. Σας ευχαριστούμε θερμώς για την υποστήριξη.